if love was a thing that money could buy, she got love. Mama got a lot of things. She might enjoy herself and spend the night with Jesus out with him. Μεγάλα μαύρα ράσα, ίσως τα βρει και πέτρα χίλια. Στα μάτια μας τα γράσα και οι προσεύχες στα χίλια. Μεγάλα μαύρα ράσα, σας πληρώνουν όλη θέση. Το Ιούδα, τον Παγάσα, τη δουλειά άφησε στη μέση. Το στόματι μου ήρθα μόνος μου, δεν ήρθε το καλό μαζί μου. 38 περίπου χρόνια εξομολόγητος, βαφτισμένος με το ζόρι και ασυγχώρητος. Από παιδί με πιάνανε στην εκκλησιά στα πάσα, που φωτιά ήθελα να βάλω στου παπαταράσα. Είχαμε σχέδιο για το παγκάρι του προφητηλία, να το σπάσουμε έξω από το σχολείο, να πάρουμε βιβλία. Όμως μας έπιασε η κουφάλα, η παπαδιά που έκλεβε προσφορά κρυφά μες στην ποδιά. Και το κρυφό κάνε με το δεξιό το ψάλτη, εκείνος τα είχε και με τον κάτιλα ναύτη. Εντάξει, εγώ ήμουνα πάλι ενωρία, στην εκκλησιά μας δρούσε άλλη συμμορία. Παιδεραστίας κι υπέρ ανεγέρσεως του ναού τα βατζιλίκη. Σ' άλλο ένα σπίτι του Θεού τις μυροφόρες, θυμάμαι πίσω απ' τα στασίδια να προσεύχονται να βρέξει ο ουρανός αρχίδια. Μ' αυτά και μάλα με πήρανε τα χρόνια, μέχρι που είδα παπά στο γάμο μου ρε σαν τα χιόνια. Και ευτυχώς που μου έδωσε τις ευλογίες του, χαλάλι τα λεφτά με τις υγείες του. Κι αφού δεν έκανα ποτέ θυσία θανασίας, γουστάρω δίμευση περιουσίας της εκκλησίας. Μεγάλα μαύρα ράσα, στα μάτια μας τα γράσα. Μεγάλα μαύρα ράσα, τον Ιούδα, τον Παγάσα, τη δουλειά άφησε στη μέση. Μην κρατάτε κακία όμως το Θεό, το μαγαζί έχει τρεχάματα, είναι πολυεθνικό που να γνωρίζει κι αυτός όλους τους συνεργάτες του. Κι αυτός κοιτάει να διώξει το βάρος απ' τις πλάτες του. Άλλοι λαμόγια κι άλλοι στην προσευχή στο βράδυ, άλλοι professionals εις του μεσαίωνα το σκοτάδι. Καλά όλα αυτά αλλά για τα μοναστήρια τους, αλλιώς θα ακούνε μια ζωή. Τα ασυχτήρια τους δεν είναι ο λαγός, το παιδί για τα θελήματα έχει τα ζόρια του, μύρια προβλήματα. Αν μας κυκλώσουν και σκύλιες με τα μεγάλα μαύρα ράσα, άντε βγάλε από τα μάτια μας τα γράσα κι ας τελειώνουμε επιτέλους με τα τάματα. Στο κεφάλι μας κρυμμένα όλα τα θαύματα, με τους άπιους ούτε στιγμή απ' τη ζωή μας που μια την έχουμε να είναι δική μας. Όσο για το θέμα μου ας το διευθετήσουνε, έτσι για φόρο τιμής ας μ' αφορήσουνε. Κι όταν ψοφήσω μη με διαβάσουνε οι φίλοι μου οι αριστεροί απ' τη ζήλια τους να σκάσουνε. Μεγάλα μαύρα ράσα, ίσως τα βρει και πέτρα χίλια. Στα μάτια μας τα γράσα και οι προσεύχες στα χίλια. Μεγάλα μαύρα ράσα, σας πληρώνουν όλη θέση. Το Ιούδα, τον Παγάσα, τη δουλειά άφησε στη μέση. Μεγάλα μαύρα ράσα, ίσως τα βρει και πέτρα χίλια. Στα μάτια μας τα γράσα και οι προσεύχες στα χίλια. Μεγάλα μαύρα ράσα, σας πληρώνουν όλη θέση. Το Ιούδα, τον Παγάσα, τη δουλειά άφησε στη μέση. Μεγάλα μαύρα ράσα. Σακα μουγα μουγα.